Και να καλέσω τώρα τον Βασίλη τον Κωνσταντόπουλο να μιλήσει στους χωριανούς του, τον Δήμαρχο, για να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Έτσι κι αλλιώς χωριανός είμαι, εντάξει. Τώρα είμαι δήμαρχος, δεν είμαι χωριανός. Να δούμε πώς θα τα παντρέψουμε. Αγαπητοί χωριανοί, εντάξει, είναι πολλωστή φορά που τα λέμε. Πρέπει να ομολογήσω ότι φέτος μάλλον είναι καλύτερο το αντάλλαγμα. Βλέπω κάτι φίλους έξω εκεί στον δρόμο. Πρώτη φορά είναι νομίζω που έχουμε στον δρόμο, Αντώνη, κόσμο έτσι. Συγχαρητήρια λοιπόν στο χωριό που στηρίζει την εκδήλωση αυτή. Σημαίνει ότι υπάρχει μια ενότητα που νομίζω ότι, βλέποντας, επειδή γυρίζω πολλά χωριά, απόψε έχω 6 στο πρόγραμμά μου, νομίζω ότι είναι σημαντική αυτή η ενότητα και πρέπει να το ξέρετε, είναι πρωτόγνωρη. Το γεγονός ότι εγώ στο χωριό μου πήρα το 93% τη δεύτερη φορά και το 87,5-88 την πρώτη Κυριακή, δείχνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Μάλιστα κάποιοι φίλοι, άσπροντοι και πραγματικοί φίλοι, με κατηγόρησαν, μα τέτοια ποσοστά λέει μόνο ο Παπαδόπουλος. Τιμά το χωριό, τιμά και εμένα βέβαια, είναι πολύ μεγάλη τιμή που μου κάνατε και θέλω να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου. Και εγώ και η Δημοτική Αρχή, όλοι οι συνάδελφοι, οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και οι Αντιδήμαρχοι και ο Πρόεδρος και όλοι όμως οι Δημοτικοί Σύμβουλοι της παράταξής μου, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Θα είμαστε έτσι κι αλλιώς μαζί σας. Έχουμε ξεκινήσει ήδη 2-3 πραγματάκια. Δηλαδή τα 3 δημόσια κτίρια αυτά τελειώνουν τώρα, σε κάνα μήνα το πολύ θα τελειώσουν. Πρόεδρε, θέλω πραγματικά το σχολείο να το κάνεις, να παίξουν τα παιδιά πριν το 15 Αυγούστου. Έχω καιρό που σε παρακαλώ, το λέω και δημόσια και να σε δεσμεύσω, και αυτό δεν θα το έλεγα αλλιώς. Το σπίτι του παιδιού έχει κάτι υπόλοιπα, έχουμε δώσει τα τελικά χρήματα, έχουμε πάρει απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και τα τελικά χρήματα θα κλείσουν και ό,τι χρειαστεί για τη θέρμανση θα το βάλει ο Δήμος. Έκλεισε και αυτό, δεν χρειάζεται. Εντάξει. Κύριε Αντιδήμαρχε των Οικονομικών, τα άκουσες, δεν χρειάζεται για τη θέρμανση χρήματα. Για το κοινωτικό κατάστημα έχουμε κάτι υπόλοιπα, θα το κλείσουμε και αυτό. Πρέπει να πω, γιατί είχα πολύ μεγάλη πίεση από τους νέους του χωριού που μένουν εδώ και που κάποιοι επιστρέφουν, θα πούμε μετά γι' αυτό, ότι ήδη έχουμε πάρει απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο για να σύρμα το ίντερνετ όχι μόνο στο Τριγωνικό, για να μην βρούμε τα γέννη μας, μεταξύ Τριγωνικό, Πολύρακο, Γούλες και Γούλες δεν έχουν, και η Ελάτη. Προϋπολογισμούς 45.000 πήραμε προχτές απόφαση και ο Μεταξάσινη μέσα. Πήραμε απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο για να εκτελέσουμε το έργο αυτό. Βεβαίως χρειάζεται μια διαδικασία κάνα μήνα περίπου που να βγει ανάδοχος, αλλά πιστεύω σε ένα δίμηνο, τρίμηνο του πολύ να έχει γίνει και αυτό. Όλες οι άλλες εκκρεμότητες, Αντώνη, ειδοποιήσεις και όλα αυτά, ας μην τα αναφέρουμε. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Νομίζω ότι είναι εποχή στροφής, επιστροφής στα χωριά μας. Ιδιαίτερα με τη σημερινή οικονομική της πραγίας συγκυρία, ο Βασίλης το είπε κάπως και θέλω να τον ευχαριστήσω γιατί μου έδωσε την μπάλα. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε τους νέους. Έχουμε ήδη κάνει συζητήσεις ως Δημοτική Αρχή να στηρίξουμε νέους αγρότες, νέους κτηνοτρόφους, νέους επαγγελματίες στα χωριά. Όχι μόνο εδώ, και στον κάμπο και στα ορεινά. Περιμένετε λίγο ένα δίμηνο για να το συγκεκριμενοποιήσουμε. Του χρόνου θα έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα. Αλλά για ανθρώπους, νέους επαγγελματίες και για ανθρώπους που θέλουν να γυρίσουν στο χωριό. Να σας ευχηθώ καλή διασκέδαση, χρόνια πολλά για τις μέρες που έρχονται για τις 15 του μηνός, καλή διασκέδαση και να είμαστε πάλι μαζί με υγεία του χρόνου να γιορτάσουμε πάλι το αντάμωμα των συγχωριανών. Καλή διασκέδαση.